Εμείς δεν θέλουμε απλά ένα όχι. Θέλουμε ένα δυνατό όχι. Έχουμε πλέον στις υποσχέσεις. Αυτή είναι η διαφορά μας. Και δεύτερον, εφόσον ανήκουμε σε σύνολα, και τα σύνολα αυτά έχουν αρχές, και η αρχή του Ευρωπαϊκού Κόμματος είναι εναντίον της Διζωνικής Δημοκρατικής Ομοσπονδίας. Καλός ή κακός, αυτές δεν το εξετάζουν. Εφόσον ο κ. Αναστασιάδης είναι υπέρ και του δημοψηφίσματος και υπέρ της άποψης του και δεν ανακαλεί, τα μία κούρπα λέει δεν είναι για το θέμα της πολιτικής της καθημερινής, πώς το είπε, δεν το συγκάλυψε ακριβώς, τότε επιμένει στη θέση του ότι ήταν σωστός. Και εμείς επιμένουμε ότι είναι καταστροφική και με οποιονδήποτε συζητώ την θέση αυτήν, η Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία για την Κύπρο. Η άποψη ότι θα πείσουμε και θα συνδιαμορφώσουμε την πολιτική του κυρίου Αναστασιάδη είναι νομίζω οραματιστική και εξωπραγματική. Κυρίες και κύριοι, παρακολούθησα, όπως και όλοι εσείς, το δραματικό διάγγελμα του Προέδρου της Δημοκρατίας. Δεν αποκρύβω πως εκπλάγηκα από όσα ελέγχθηκαν. Δεν αποκρύβω πόσο απογοητεύτηκα όταν παρακολουθούσα τον Πρόεδρο να δαιμονοποιεί τη μια μετά την άλλη τις πρόνοιες του σχεδίου προκειμένου να καταλήξει σε μια από πολλού προηλυμένη απόφαση. Θα ένιωθα ανάξιος αν τούτη την κρίσιμη ώρα παρασυρώμουν από το λαϊκό ρεύμα για να γίνω από τη μια αρεστός αλλά και συνάμα συνυπεύθυνος για τα όσα θα επακολουθήσουν από την απόρριψη της προτινόμενης λύσης. Τούτη είναι, φίλες και φίλοι, η ώρα της αλήθειας. Είναι η ώρα που η ιστορία πραγματικά χτυπά την πόρτα μας και εγώ δεν θα την αγνοήσω. Για το μέλλον της Κύπρου και του κυπριακού ελληνισμού είναι να γίνουν αποδεχτές από την Τουρκία οι προτάσεις Αναστασιάδη για αδύνατη κεντρική κυβέρνηση, διευρυμένη διάσκεψη και τώρα μαθαίνουμε και εκπεριτροπής πρωθυπουργία που θα αντικαταστήσει την εκπεριτροπής προεδρία. Δεν θέλουμε απλά ένα όχι. Θέλουμε ένα δυνατό όχι. Αυτές οι προτάσεις του κυρίου Αναστασιάδη έρχονται να προσθεθούν στα δώρα Χριστόφια για παραμονή επίκων, διασταυρούμενη ψήφο, εκπεριτροπής προεδρία, αναγνώριση της ιδιότητας του χρήστη στους φεδεριστές της γης μας και δημιουργία εταιρείας Real Estate που θα εκμεταλλευτεί τις προσφυγικές περιουσίες αντί να δώσει το νόμιμο δικαίωμα στους πρόσφυγες στην περιουσία τους. Θα τους δώσει μετοχές όπως αυτές του χρηματιστηρίου. Οι προτάσεις Αναστασιάδη και τα δώρα Χριστόφια δημιουργούν ένα πολιτικό εκρηκτικό μείγμα που αν το ενεργοποιήσει άγκυρα θα τινάξει την Κυπριακή Δημοκρατία στον αέρα. Πολλές φάσεις στη ζωή μας που μπορούσε ο καθένας να αλλάξει. Και ο κ. Αναστασιάδης έμεινε σταθερός στη θέση του ότι αυτή η διεκδικητική πολιτική απέναντι στην Τουρκία είναι θάνατος για τον ελληνισμό. Μάλιστα. Επιμένει και αυτή είναι η διαφορά μας και ας μην προσπαθούν να βρουν σήμερα τις διαφορές
με τους εκάστοτε υποψηφίους. Οι σημερινοί υποψήφοι ξέρουμε και από πού προέρχονται και τι είπαν και πώς τοποθετήθηκαν όταν μπήκαν τα μεγάλα γεγονότα και τα μεγάλα ερωτήματα. Να αξιοποιήσει την θέση του κυρίου Νίκου Αναστασιάδη ότι είναι έτοιμος για συνδιαμόρφωση προγράμματος. Έχουμε σήμερα κάνει μια γενική συζήτηση για διάφορα θέματα που αφορούν πτυχές του προγράμματος και έχουμε καταλήξει στη σύσταση επιτροπών από τα δύο κόμματα για να ξεκινήσουμε τη συζήτηση σε όλα τα θέματα, κυπριακό, οικονομία, εσωτερική και διακυβέρνηση θεσμού, το σύνολο, εν πάση περιπτώσει, του προγράμματος. Σε έχει δηλώσει, αλλά αν είναι κάτι που θα ήθελα να τονίσω, είναι ότι ήταν μια σημαντικά παραγωγική συνάντηση. Έχουν, όπως έχει προαναφέρει και ο φίλος ο Δημήτρης ο Σιλούρης, αποφασιστεί να διοριστούν επιτροπές, οι οποίες θα επεξεργαστούν έτσι ώστε να γίνει κατορθωτόν, όπως το έχω κατ' επανάληψη διακηρύξει, να καταλήξουμε σε ένα κοινό πρόγραμμα διακυβέρνησης αρχών, οι οποίες θα διέπουν ακριβώς την όποια μελλοντική διακυβέρνηση που μπορεί να προκύψει. Εμείς δεν θέλουμε απλά ένα όχι. Θέλουμε ένα δυνατό όχι. Κυρίες και κύριοι, παρακολούθησα, όπως και όλοι εσείς, το δραματικό διάγγελμα του Προέδρου της Δημοκρατίας. Δεν αποκρύβω πως εκπλάγηκα από όσα ελέγχθηκαν. Δεν αποκρύβω πόσο απογοητεύτηκα όταν παρακολουθούσα τον Πρόεδρο να δαιμονοποιεί τη μια μετά την άλλη τις πρόνοιες του σχεδίου προκειμένου να καταλήξει σε μια από πολλού προηλυμένη απόφαση. Θα ένιωθα ανάξιος αν τούτη την κρίσιμη ώρα παρασυρώμουν από το λαϊκό ρεύμα για να γίνω από τη μια αρεστός αλλά και συνάμα συνυπεύθυνος για τα όσα θα επακολουθήσουν από την απόρριψη της προτινόμενης λύσης. Τούτη είναι, φίλες και φίλοι, η ώρα της αλήθειας. Είναι η ώρα που η ιστορία πραγματικά χτυπά την πόρτα μας και εγώ δεν θα την αγνοήσω. Του Κύπρου και του κυπριακού ελληνισμού είναι να γίνουν αποδεχτές από την Τουρκία. Οι προτάσεις Αναστασιάδη για αδύνατη κεντρική κυβέρνηση, διευρυμένη διάσκεψη και τώρα μαθαίνουμε και εκπεριτροπής πρωθυπουργία που θα αντικαταστήσει την εκπεριτροπής προεδρία. Το Ευρωπαϊκό Κόμμα όλη αυτή την περίοδο δεν έθεσε όρους και δεν διαπραγματεύτηκε, απλά με θετική προσέγγιση διαβουλεύτηκε και με πολλή ειλικρίνεια ώστε να εισηγηθεί προτάσεις πολιτικής για το καλό της Κύπρου για μια διακυβέρνηση της επόμενης πενταετίας. Η πολιτική ατζέντα στον τόπο μας πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι αλλάζει. Υπάρχουν νέα δεδομένα, νέα προβλήματα και πάρα πολλές προοπτικές. Χρειάζονται σύγχρονες προσεγγίσεις, απαλλαγμένες από αιμονές και αγκυλώσεις. Αυτό που χρειάζεται σήμερα ο τόπος μας είναι ένα σύγχρονο πολιτικό σχεδιασμό που να απαντά στα προβλήματα, τα διλήμματα της σημερινής εποχής και να αξιοποιεί τις προοπτικές της Κύπρου. Στα πλαίσια αυτής της διαβούλευσης με τον κύριο Αναστασιάδη και τους συνεργάτες του, θέλουμε να εκφράσουμε την ικανοποίησή μας για την προσέγγιση όπως έχει υιοθετηθεί στο Κυπριακό, με έμφαση στο περιεχόμενο της λύσης. Αυτές οι προτάσεις του κυρίου Αναστασιάδη έρχονται να προσθεθούν στα δώρα Χριστόφια για παραμονή επίκων, διασταυρούμενη ψήφο, εκπεριτροπής προεδρία, αναγνώριση της ιδιότητας του χρήστη στους φεδεριστές της γης μας και δημιουργία
εταιρείας real estate που να εκμεταλλευτεί τις προσφυγικές περιουσίες αντί να δώσει το νόμιμο δικαίωμα στους πρόσφυγες στην περιουσία τους. Θα τους δώσει μετοχές όπως αυτές του χρηματιστηρίου. Οι προτάσεις Αναστασιάδη και τα δώρα Χριστόφια δημιουργούν ένα πολιτικό εκρηκτικό μείγμα που αν το ενεργοποιήσει άγκυρα θα τινάξει την Κυπριακή Δημοκρατία στον αέρα.